Καλησπέρα με τα ωραία τα εφέ που μου κάνει τηλεσκηνοθέτηδά μου η Σωτηρία Δουβαλέτα. Ευχαριστώ. Καλησπέρα, καλώς ήρθατε για άλλο ένα Σάββατο εδώ. Είδατε, ξεκινήσαμε πριν λίγο μουσικά. Είπα έτσι λίγο σήμερα να σας δώσω μία νότα για το τι πρόκειται να επακολουθήσει με τους υπέροχους καλεσμένους μου και ελπίζω να σας κρατήσουμε την καλύτερη συντροφιά και για αυτό το Σαββατόβραδο εδώ μέχρι και λίγο μετά τις 12 και σήμερα, όπου και αν σας βρίσκω, ελπίζω να είστε καλά, να σας κρατήσουμε μια υπέροχη συντροφιά και με τα καλλιτεχνικά νέα μας και με τα μουσικά και με τα ενημερωτικά. Κάθε εβδομάδα θα σας έχω, όπως σας έχω τάξει, τους καλύτερους και προσέξτε, μέσα από τις νύχτες πολύ χάι, μέσα από την εκπομπή μας, δεν θα βλέπετε μόνο αυτά που μπορεί να βλέπετε και σε άλλες εκπομπές. Εδώ πέρα σας έχουμε συνεχή ενημέρωση για τα πάντα, για οτιδήποτε μας αφορά στην καθημερινότητά μας. Γι' αυτό μείνετε συντονισμένοι, γιατί μετά θα έχουμε και το μουσικό, το καλλιτεχνικό μας πάλι με τον Τέρι το Χρυσό, με το newsmusic.gr, με τα νέα και της επικαιρότητας αλλά και τα μουσικά έτσι και τα λίγο πιο gossip. Όμως δεν θα μπορούσα να μην έχω σήμερα και να μην ξεκινήσουμε και τον τομέα της ενημέρωσης, που ξέρω πόσο σημαντικός είναι για όλους μας, γιατί μέσα από εδώ θα μπορούμε να έχουμε εξέχουσες προσωπικότητες μέσα από το χώρο και τον επιχειρηματικό αλλά και της επιστήμης, που θα μας δίνουν τα δικά τους φώτα και τις δικές τους συμβουλές κάθε εβδομάδα για το τι πρέπει να κάνουμε για οτιδήποτε έχουμε να αντιμετωπίσουμε. Γι' αυτό το λόγο σήμερα έχω την πολύ μεγάλη χαρά και την τιμή, θα έλεγα, να έχω κοντά μου μια γυναίκα, μια εξαίρετη κυρία, έναν φανταστικό άνθρωπο που είχα τη χαρά να γνωρίσω πριν λίγο καιρό, η οποία είναι μια από τις καλύτερες επιχειρηματίες εδώ και πάρα πολλά χρόνια, η οποία έχει βοηθήσει και πάρα πολύ κόσμο όσον αφορά τα διάφορα προβλήματα που εμφανίζουν τα μαλλιά μας, που ξέρουμε ότι πραγματικά είναι η εικόνα μας τα μαλλιά μας. Έχω λοιπόν την πολύ μεγάλη χαρά να φιλοξενώ σήμερα την κυρία Γιάννα Χατζηδάκη. Καλησπέρα. Καλησπέρα, Νατάσα. Κυρία Γιάννα μου, πραγματικά σας ευχαριστώ, γιατί ξέρετε και πόσο σας αγαπώ και πόσο πραγματικά θεωρώ ότι έχετε βοηθήσει πάρα πολύ κόσμο. Βέβαια. Και εσείς μέσα από το Ινστιτούτο Κλινικής Αγωγής Μαλλιών Fair Hair που έχετε. Ακριβώς. Το οποίο έχει γίνει έμβλημα και το οποίο έχει βοηθήσει πάρα πολύ κόσμο. Πολλούς ανθρώπους στην Ελλάδα και στο εξωτερικό. Και στο εξωτερικό. Βέβαια. Μέσα από την ενδελεχή έρευνα που κάνετε. Βέβαια. Στο Πανεπιστήμιο της Ιένα, νομίζω ότι είναι και... τα προϊόντα είναι κατοχυρωμένα. Μάλιστα. Και έχετε κάνει ένα συνεχή και αδιάκοπο αγώνα και βοηθάτε τον κόσμο σε πάρα πολλά προβλήματα του τριγωτού της κεφαλιάς, των μαλλιών που λέμε. Βέβαια. Λοιπόν, να σε ευχαριστήσω κι εγώ, Νατάσα μου. Ευχαριστώ για τα καλά σου λόγια. Όμως και τα αξίζω και έτσι είναι. Ακριβώς. Και ο κόσμος πρέπει να το μάθει αυτό. Είναι πολύ σημαντικό. Και νομίζω ότι αυτό ακριβώς που έχετε προσφέρει τόσα χρόνια και έχετε λύσει πολλά προβλήματα, γιατί ξέρετε, καμιά φορά δεν δίνουμε σημασία σε κάποια δερματικά προβλήματα του κεφαλιού που εμφανίζονται, βεβαίως. Ναι. Και καμιά φορά τα αφήνουμε και περνάνε έτσι και μετά έρχεται το πλήρωμα του χρόνου, δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα και τότε κρούμε τον κόδωνα του κινδύνου στον εαυτό μας και λέμε κάτι να κάνουμε. Γι' αυτό λοιπόν πραγματικά να ενημερώσουμε τους ανθρώπους ότι η λύση τώρα για τα προβλήματα των μαλλιών υπάρχει. Και είναι η Fair Hair. Και είναι βέβαια η αγωγή αυτή, Χατζηδάκη, πήρε το όνομά μου αυτή η αγωγή, με την επωνυμία Fair Hair. Μάλιστα. Fair Hair για υγιή μαλλιά. Έτσι. Εγώ το λέω και το ξαναλέω, είναι και το μότο σας, αλλά εγώ το πιστεύω, γιατί και μου έχετε δώσει προϊόντα τα οποία πραγματικά, επειδή εγώ φοράω και τα πρόσθετα λίγο μαλλιά, τα δικά μου είχαν και έχουν εξουθενωθεί. Μετά από τα προϊόντα που μου δώσατε και τα δοκίμασα και σας ευχαριστώ και σας το έχω πει και στην μεταξύ μας επικοινωνία, μου κάνανε πάρα πολύ καλό. Είδα πραγματικά μεγάλη διαφορά. Θέλω λιγάκι να το πάμε ιστορικά, αν θέλετε. Σας ξέρει ο κόσμος, αλλά και για αυτούς που ίσως δεν ξέρουν την ιστορία της Fair Hair, η οποία ξεκίνησε το 1987, αν δεν κάνω λάθος. Το 1987 ξεκίνησε ουσιαστικά, όμως εγώ βέβαια πολλά χρόνια πριν έχω ξεκινήσει για τις έρευνες που είπες, Νατάσα μου, γιατί αλλιώς δεν γίνεται, γιατί όλη αυτή η υποδομή και που έχω δημιουργήσει δεν είναι μια εισαγόμενη εταιρεία ή ξενόφερτη ή κάτι με καθοδήγησε κάποιος. Αυτό είναι ένα γεγονός ότι η ιδρύτρια και σαν επικεφαλής ουσιαστικά όλης της προσπάθειας. Ο δημιουργός όλων αυτών των πραγμάτων είμαι αποκλειστικά εγώ. Και έτσι λοιπόν ξεκίνησα πολλά χρόνια πριν, γνωρίζοντας για τα μαλλιά. Ναι. Γιατί κάποιος δεν μπορεί να ξεκινήσει να λέει, ας πούμε, για τα μαλλιά, αν δεν ξέρει και τα μαλλιά. Να προτείνει. Εάν δεν γνωρίζει
τα μαλλιά. Και στη ρίζα το πρόβλημα, αλλά και εξωτερικά τα ίδια τα μαλλιά. Σίγουρα. Δηλαδή πολλές φορές μπορεί να προκύψει ένα πρόβλημα στα μαλλιά, γιατί τα μαλλιά κακοποιούνται. Ναι. Πήραν αέρα, κάτι. Αν δεν γνωρίζεις, δηλαδή δεν είναι μόνο να πουλήσουμε στον κόσμο ένα προϊόν. Ακριβώς. Απλά πρέπει να ξέρουμε για ποιο λόγο δημιουργήθηκε το πρόβλημα. Άρα λοιπόν ξεκινάει από τη ρίζα του που λέμε, όταν ξεκινάει από τη ρίζα του το πρόβλημα, είστε εκεί και ο άκρατος επαγγελματισμός που σας διέπει και πραγματικά είναι αυτό και πραγματικά χαίρομαι που εσείς είστε και η ιδρύτρια και η επικεφαλής όλης αυτής της προσπάθειας τόσα χρόνια, γιατί εσείς έχετε εντρυφήσει σε αυτό το θέμα των μαλλιών και ξέρετε πολύ καλύτερα πώς να βοηθάτε τον κόσμο. Μετά από τέτοια ανακάλυψη δεν θα μπορούσε να μην είμαι επιποδός, δεν θα μπορούσε να μην είμαι εδώ. Και στην Θεσσαλονίκη βέβαια πρέπει να πούμε ότι όλη αυτή η δραστηριότητα ξεκίνησε από τη Θεσσαλονίκη. Ακριβώς. Τότε εκεί ξεκίνησατε το 87. Το πρώτο... Ναι, το πρώτο Ινστιτούτο. Ναι. Εγώ βέβαια πάρα πολλά χρόνια, επί 45 χρόνια, είχα έναν χώρο στο ξενοδοχείο Καψής της Θεσσαλονίκης. Όλο το επιτελείο εκεί των πραγμάτων που είναι γυμναστήρια, σάουνες, αισθητική, κομμωτική, και έτσι ξεκίνησα λοιπόν γνωρίζοντας τις αιτίες της φαλάκρας. Μάλιστα. Γιατί μιλάμε για τη φαλάκρα. Μιλάμε για ένα μείζον θέμα πολύ. Και για τους άντρες, αλλά πλέον και για τις κυρίες και για τις που γυναίκες μας παρακολουθούν. Ναι. Γι' αυτό λοιπόν πάμε επί της ουσίας στο θέμα μας, που είναι τα υπέροχα, μοναδικά, καινοτόμα προϊόντα της Fair Hair, με την καινοτομία και την υπογραφή της κυρίας Χατζηδάκη. Ακριβώς. Και του Ινστιτούτου Σιένα στο εξωτερικό, Ακριβώς. το οποίο προσυπογράφει και αυτό και έδωσε την έγκρισή του για αυτά τα προϊόντα. Βέβαια. Μιλάμε για αμιγώς επαγγελματικά. Εγώ θα έλεγα τα καλύτερα που κυκλοφορούν αυτή τη στιγμή. Αυτά είναι μοναδικά. Είναι μοναδικά. Όχι, μοναδικά στον κόσμο. Δεν είναι τα καλύτερα. Αυτά είναι μοναδικά στον κόσμο, ναι. γιατί πραγματικά, εντός εισαγωγικών θα πω, θεραπεύουν. Βεβαίως. Και δεν είναι μόνο. Τα προϊόντα αυτά ξεκίνησα να τα εισάγω με τη δική μου συνταγή. Δηλαδή υπάρχουν στην Ιταλία, υπάρχουν συνεργάτες στην Ιταλία που με την δική μου συνταγή μου φτιάχνουν τι προϊόν θέλω. Είναι δική σας η πατέντα. Ναι, βέβαια. Είναι μια μυστική συνταγή. Ακριβώς. Αυτά τα προϊόντα δημιουργήθηκαν σιγά σιγά και βέβαια οπωσδήποτε και στην Ελλάδα κατοχυρώθηκαν στο ΝΕΟΦ. Δηλαδή γνωστοποιημένα στο ΝΕΟΦ, και βέβαια κυκλοφορούν εδώ και πάρα πολλά χρόνια στα φαρμακεία. Και να πούμε, βεβαίως είναι πολύ σημαντική η συνεργασία σας με τα φαρμακεία. Να το πούμε στον κόσμο, πέρα από τα τηλέφωνα που βλέπετε, που μπορείτε να τηλεφωνήσετε και να προμηθευτείτε τα μοναδικά προϊόντα της κυρίας Χατζηδάκη, της Fair Hair. Μπορείτε φυσικά και στα φαρμακεία. Βέβαια. Σε φαρμακεία που συνεργάζεται σε όλη την Ελλάδα. Σε όλη την Ελλάδα. Να τα προμηθευτείτε, να τα ζητήσετε, αρκεί να πείτε για το τι ακριβώς χρειάζεστε. Σε αυτό το σημείο, κυρία Γιάννα, μου να πω, αν μου επιτρέπετε, ότι έχει την ευκαιρία κάποιος να σας επισκεφτεί στα γραφεία σας και στην Αθήνα και στη Θεσσαλονίκη, και εκεί οι εξειδικευμένοι γιατροί, σε σύμπραξη με εσάς, ερευνούν το πρόβλημα με εξετάσεις που κάνουν στον κάθε ένα που επισκέπτεται και λέει το τι αντιμετωπίζει, και μετά από τις εξετάσεις που κάνουν και την έρευνα που κάνουν, του προτείνουν κάποια από τα προϊόντα. Δεν είναι έτσι απλό δηλαδή το θέμα. Όχι, δεν είναι και τόσο απλό. Απλό είναι να πάρει κάποιος ένα σαμπουάν, και αν ξέρει βέβαια και το πρόβλημα, όπως είπες, Νατάσα, δεν έχει παρά να πάει στο φαρμακείο να πάρει τα προϊόντα. Θέλω να πω όμως ότι δεν το ξέρει το πρόβλημά του. Νομίζει. Ακριβώς. Νομίζει ότι ξέρει. Ας πούμε, σε μια ερώτηση που κάνω στους περισσότερους άνδρες, γιατί εγώ έτσι ξεκίνησα, για την ανδρική φαλάκρα. Είδαμε όμως ότι και οι γυναίκες πραγματικά έχουν σοβαρό πρόβλημα. Και θα έλεγα ότι τον τελευταίο καιρό το πρόβλημα στις γυναίκες είναι πολύ σοβαρό. Έχει αυξηθεί. Έχει αυξηθεί με αλλοπεκιάσεις. Και ίσως θα έπρεπε να καταλήξω εκεί με το θέμα της επίσκεψης του ασθενή στη Fair Hair, είτε Αθήνα είτε Θεσσαλονίκη, να δούμε το πρόβλημα, γιατί έχουμε μία έξαρση σε αλλοπεκιάσεις περίεργες, δεν τις ξέρει ο κόσμος. Που είναι η ουλωτική, είναι η γυροειδής, είναι η οφιοειδής, είναι πολλές αλλοπεκιάσεις. Είναι πάρα πολλές μορφές. Ναι, έτσι ακριβώς. Τις οποίες όχι απλά δεν ξέρουμε, μπορεί να νομίζουμε ότι έχουμε απλά τριχόπτωση. Ναι. Σας λέω στην καθημερινότητα. Αυτό λένε, απλά έχω μια τριχόπτωση. Αν ήταν απλό, γιατί δεν σταματάει η τριχόπτωση. Ακριβώς. Να λοιπόν, γιατί πρέπει να γίνεται η εξέταση. Και στην ερώτηση που κάνω στους άνδρες, έχετε πιτηρίδα ποτέ, ξηροδερμία? Όχι, ποτέ.
Όταν γίνεται όμως η τριχολογική εξέταση, βλέπουμε ότι είναι το τριχωτό της κεφαλής. Μπορεί να είναι κυρώδης η πυθυρίδα, γι' αυτό δεν φαίνεται. Ναι. Μπορεί να είναι μία ξηροδερμία, αλλά κολλημένη και να είναι μία. Συγκεκριμένη μορφή. Ναι, έτσι ακριβώς. Τώρα υπάρχουν εκατοντάδες που εμείς δεν γνωρίζουμε. Είστε εσείς οι ειδικοί να μας το βέβαια. πείτε. Μα λειτουργείτε όπως ακριβώς και ο γιατρός. Όταν έχεις ένα σύμπτωμα. Βέβαια. Όταν έχεις ένα σύμπτωμα και λες, μπορεί να έχω ίωση, μπορεί να έχω κρυώσει. Όμως πρέπει, γι' αυτό το λέμε, η πρόληψη είναι το έμεις του παντός. Είναι η αρχή μάλλον των πάντων. Καλά, η πρόληψη είναι που εγώ θέλω αυτό το μήνυμα να περάσω στον κόσμο. Ίσως κάποτε να γίνει αυτό, Νατάσα, μέσα από τη δική μου προσπάθεια. Ναι. Η πρόληψη. Η πρόληψη, η αγωγή για το πρόβλημα, γιατί μπορεί στη ζωή του κάποιος και πρόληψη να κάνει, να το προκύψει γιατί πήρε φάρμακα, γιατί κάτι προέκυψε στον οργανισμό. Φυσικά, εννοείται κάτι αυτό. συνέβη. Και η συντήρηση, δηλαδή, εάν δεν συντηρήσουμε το αποτέλεσμα, δεν έχει νόημα. Δεν έχει κανένα νόημα. Δεν είναι. Δεν είναι σημαντικό, όχι, γιατί μετά δεν θα δούμε κανένα αποτέλεσμα. Άρα το πιο σημαντικό είναι να σας επισκεφθούμε όταν δούμε κάποιο πρόβλημα στα μαλλιά μας, στο τριχωτό της κεφαλής μας, να σας επισκεφθούμε. Ο γιατρός, ο εξειδικευμένος γιατρός μαζί με εσάς θα εξετάσουν τον καθένα ξεχωριστά, να βρουν τι ακριβώς φταίει, ποια είναι η αιτία και ποια είναι η θεραπεία. Σωστά? Έτσι ακριβώς. Έτσι ακριβώς. Πάμε λοιπόν στη θεραπεία. Έχουμε λοιπόν αυτά τα εξαιρετικά προϊόντα της Fair Hair, το οποίο το κάθε ένα ξεχωριστό για κάθε μία περίπτωση που διαλέξαμε να συζητήσουμε σήμερα, που είναι και πιο συνηθισμένες, φαντάζομαι. Βέβαια, τα πιο συνηθισμένα προβλήματα, να το πούμε κάπως έτσι, ναι. Όμως, να πω για την τριχολογική εξέταση, είναι μια εμπειρία που δεν την ξέρει, δεν την έχει ζήσει ο κόσμος, δεν ξέρει. Εμείς βλέπουμε το τριχωτό με κάμερα μπροστά στον πελάτη και του λέμε αυτό είναι. Εκείνη τη στιγμή. Εκείνη τη στιγμή, μπροστά στα μάτια του. Βλέπουμε το πρόβλημα. Τα μαλλιά του, από ό,τι πάσχουν, το δέρμα, οι κοκκινίλες, οι πληγές. Πόσα μαλλιά έχει χάσει, φαίνεται. Ναι. Γιατί τα μαλλιά ζουν ομάδες. Βλέπουμε λοιπόν πόσα μαλλιά έχει χάσει. Γιατί, ας πούμε, πολλές φορές, όχι το σύνηθες είναι. Ακούμε, θέλω να βγάλω μαλλιά. Ναι. Ναι, και άμα δεν γίνεται, δεν πρέπει να το δούμε αυτό. Άρα εσείς εξετάζετε εκείνη τη στιγμή. Εκείνη τη στιγμή. Και εκείνη τη στιγμή του λέτε. Βέβαια. Μαζί το συζητάμε. Και λέμε οι πιθανότητες είναι αυτές. Και βέβαια μετέπειτα, μετά από την αγωγή, σιγά σιγά βλέπουμε την πρόοδο. Και πόσα μαλλιά πραγματικά έχουν αναζωογονηθεί τα μαλλιά του ασθενή και πόσα μαλλιά ήρθαν. Νέα μαλλιά, νέες φύτρες. Άρα, κυρία Γιάννα μου, πέρα από την πρόληψη που γίνεται, από τη στιγμή που έρθει κάποιος να εξετάσετε το τριχωτό της κεφαλής του και να σας πει το δικό του πρόβλημα εντός εισαγωγικών και εσείς να του πείτε τι ακριβώς είναι. Βέβαια. Δηλαδή να γίνει η εξέταση και να βγει και το πόρισμα. Και γίνεται έρευνα πάνω στα μαλλιά. Έρευνα. Γιατί η κακοποίηση των μαλλιών ή των προϊόντων ή οτιδήποτε που έκανε μέχρι τότε. Πρέπει να το σταματήσει αυτό. Ακριβώς. Πρέπει να δούμε. Δεν ξέρουμε από μακριά τι γίνεται. Του λέτε, βγαίνει το πόρισμα το κλινικό. Έπειτα του δίνετε το κατάλληλο προϊόν για να το αντιμετωπίσει. Και έπειτα έρχεται, μετά την αγωγή, έρχεται και η πρόοδος, όπου εκεί τον εξετάζετε και βλέπετε πώς πηγαίνει. Έτσι, εμείς κάνουμε και αγωγές. Δεν είναι τυχαία τα πράγματα. Εγώ τυχαία δεν λειτουργώ. Δεν θα μπορούσα να το κάνω αυτό. Εγώ γνώριζα τις αιτίες και ήξερα πώς θα έπρεπε να προχωρήσω. Έρχονται οι πελάτες στη Fair Hair και από τη Γερμανία. Το ξέρω, το συζητήσαμε το εξωτερικό για εσάς να σας βρουν εξειδικευμένα εσάς. Επειδή με βλέπουν δορυφορικά και όλες από διάφορα κανάλια που βγαίνω για να δώσω το μήνυμά μου και έρχονται με φοβερή ταλαιπωρία, με πληγές στο τριχωτό, με ενέσεις στο τριχωτό και βλέπουμε το πρόβλημα ακριβώς. Και καθοδηγούμε τον πελάτη. Τι θα κάνει. Είστε δίπλα του. Βέβαια. Μέχρι να λυθεί το δικό του πρόβλημα, να αισθανθεί ο άνθρωπος καλύτερα και να δει την τρίχα του να αναγεννάται. Να ξεπεράσει το πρόβλημα και να μπει στη συντήρηση. Βεβαίως. Κάνουμε λοιπόν και αγωγές με μηχανήματα, με λέιζερ. Κάποια άλλη φορά θα έχουμε τη δυνατότητα να τα δούμε όλα αυτά. Με μεγάλη μου χαρά. Εσείς αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα είστε το νούμερο 1. Είστε η μόνη η οποία πραγματικά είστε δίπλα στον καθένα που αντιμετωπίζει τα προβλήματα των μαλλιών. Και αυτό που είπα στην αρχή, και το λέω και το εννοώ, πραγματικά τα μαλλιά, η εικόνα στο κεφάλι μας. Δηλαδή, αν δεν είναι περιποιημένα, εάν δεν είναι υγιή, πώς θα νιώθουμε κι εμείς όμορφα και να νιώθουμε και όμορφοι και υγιείς. Και βέβαια η έλλειψη των μαλλιών στο τριχωτό της κεφαλής δημιουργεί θέματα και πραγματικά εμείς είμαστε οργανωμένοι. Δηλαδή είναι ένα πακέτο, Νατάσα. Δεν πουλάμε μόνο ένα προϊόν. Εγώ δεν κάνω τηλεμάρκετινγκ. Ακριβώς. Εγώ θέλω να ενημερώσω τον κόσμο ότι η λύση έχει βρεθεί. Δηλαδή
η θεραπεία εντός εισαγωγικών κατά της τριχόπτωσης υπάρχει, επίσης κατά των προβλημάτων που βασανίζουν τους ανθρώπους. Θέλετε να μου πείτε τα πιο συνηθισμένα Ναι. και τα προϊόντα βάσει των οποίων έχουμε εδώ. Εγώ θα ξεκινήσω με τον συνδυασμό με την τριχόπτωση. Ναι. Με τον συνδυασμό που είναι για την πτώση των μαλλιών. Είναι το σαμπουάν εδώ και η λοσιόν. Αυτή την εικόνα έχουν. Θα τα πω πολύ γρήγορα, Νατάσα. Βεβαίως, και να μας τα δείξετε είναι πολύ εδώ, σημαντικό. Αυτό είναι το Και σαμπουάν. σε εξαιρετική συσκευασία. Βέβαια. Επιστημονικά. Όλα σας προσεγμένα. Όλα. Επιστημονικά έτσι όπως όλα. πρέπει. Εμένα με διακρίνει αυτή η τελειότητα. Ξέρω. Από το Α μέχρι το Ω. Ναι. Γι' αυτό και είστε και καλύτεροι. Τίποτα δεν είναι τυχαίο. Εδώ λοιπόν έχουμε και τη λοσιόν, την ανάλογη. Βέβαια σε δεύτερη φάση θα πούμε και για καινούργια προϊόντα. Και για τα καινούργια που έχετε στην επόμενη εκπομπή. Βέβαια. Εδώ λοιπόν έχουμε για την τριχόπτωση τα δύο προϊόντα. Η τριχόπτωση σταματάει από την πρώτη αγωγή. Από την πρώτη και από την πρώτη μέρα. Αρκεί να ξέρουμε για ποιο λόγο. Γιατί μπορεί να έχει ένα δερματικό πρόβλημα, π.χ. Μία δερματίτιδα. Μία ζυμματολογική δερματίτιδα. Και πάμε μετά σε αυτά τα προϊόντα. Που είναι για την πιτηρίδα και για όλες τις δερματοπάθειες. Άρα, αυτό είναι για την τριχόπτωση. Στην περίπτωση που έρθει κάποιος και εσείς του διαγνώσετε ότι έχει θέμα τριχόπτωσης, από την πρώτη κιόλας αγωγή, από τη στιγμή που θα εφαρμοστεί σωστά με τις δικές σας τις οδηγίες. Που κάνουμε εμείς στη Φερχέρ. Εδώ είναι για την πιτηρίδα το σαμπουάν. Και το σαμπουάν για την πιτηρίδα η αντίστοιχη λοσιόν που είναι πάλι για την ξηροδερμία και για την πιτηρίδα. Όλα ολοκληρωμένα πακέτα. Ολοκληρωμένα, δεν είναι βέβαια. Μία συσκευασία. Δίνεται ό,τι πρέπει για να είναι ό,τι καλύτερο. Δεν γίνεται με ένα σαμπουάν να λυθεί το πρόβλημα, δεν γίνεται με μία λοσιόν να λυθούν όλα τα προβλήματα. Γιατί υπάρχουν πολλά προβλήματα στο τριχωτό. Απίστευτα, θυλακίτιδες, εκζέματα. Υπάρχουν πολλά προβλήματα. Για τη σμιγματόρια, κυρίες και κύριοι, ακριβώς τι είναι αυτό. θέλω να σας πω, η αιτία στους άνδρες που κάνουν τα μαλλιά τους είναι αυτή. Η σμιγματόρια. Και σε αυτό έχουμε τη λύση. Βέβαια. Σε αυτό και αν έχουμε τη λύση. Βέβαια, έχω Αφού τη ήταν λύση. από τα πρώτα που ερευνήσατε. Αφού ξέρω ποιες είναι οι αιτίες και τα συμπτώματα, τα οποία βέβαια στη συνέχεια βασανίζουν τους ανθρώπους. Και ένα προϊόν που είναι για την αρέωση των μαλλιών, η MNX. Την αρέωση, για οι φύτες που δεν μεγαλώνουν, για την αρέωση, γιατί έχουμε και πιο ισχυρά. Θα τα πούμε στην άλλη εκπομπή, είπαμε. Γιατί βάλετε και πολλά καινούργια προϊόντα. Βέβαια. Που δεν υπάρχουν αυτή τη στιγμή αλλού στην Ελλάδα, μόνο σε εσάς. Όχι στην Ελλάδα. Εγώ λέω παγκοσμίως να το πούμε, ακριβώς, και αυτό είναι και η αλήθεια. Γι' αυτό και έρχονται από κάθε πλευρά της γης για να σας βρουν. Έτσι ακριβώς. Τώρα, να αναφερθώ λίγο για τις γυναίκες που πραγματικά γίνεται μία αλόγιστη χρήση έτσι στάλινγκ και τα λοιπά και προπαντός βαφές. Οι βαφές, κυρία Γιάννα μου, πόσο ταλαιπωρούν αυτά τα μαλλιά, οι βαφές, τα πρόσθετα. Ναι. Τι να κάνουμε, αλλά... Ναι, όταν ας πούμε τα μαλλιά βάλλονται, από όλα αυτά δεν θα έπρεπε να έχουν και μία ανάλογη περιποίηση? Όχι, είναι το πρώτο που έπρεπε να έχουν. Έπρεπε να έχουν ένα προϊόν το οποίο προληπτικά να υπάρχει στο σπίτι, να ξέρουμε ότι θα το εφαρμόσουμε και μετά ό,τι κάνουμε να το κάνουμε, αλλά να το κάνουμε με πιο μεγάλη ασφάλεια. Ακριβώς, να ξέρουν τι κάνουν για να έχουν αυτή την ασφάλεια. Για την λύση λοιπόν των βαφών, και μπορεί και η κάμερα να δείξει τα μαλλιά μου. Αλλά το μαλλί σας δεν το συζητώ εγώ. Έχω πάρα πολλά λευκά μαλλιά, όμως η χρήση, έχουμε ένα μαγικό, η τόσο απλή χρήση σε αυτό το προϊόν, το μαγικό μου νερό, αυτό είναι. Το μαγικό νερό. Το μαγικό μου νερό, αυτό είναι. Ναι. Η λοσιόν Χ δηλαδή, έχει πάρει το όνομά μου, σας είπα. Αυτή είναι η λοσιόν. Αρκεί κάποιος να βρέξει τα μαλλιά του, καθημερινά στην αρχή και μετά και εδώ πάμε συντηρητικά 2 φορές τη βδομάδα. Αρκεί και καλύπτονται τα λευκά μαλλιά. Βέβαια η απορία είναι πώς. Αυτό μα δεν γίνεται, πώς γίνεται χωρίς βαφή. Γι' αυτό ναι, χωρίς και είναι νερό, και είναι νερό. Έχω τη δυνατότητα να το δείξω αυτό. Και είναι νερό. Είναι άχρωμα, άοσμα, είναι αυτό το πράγμα. Εδώ, δέστε, δεν βάφει τα ρούχα, τίποτε. Περνάμε αυτό το υγρό, εδώ το νερό δηλαδή στα μαλλιά, στις ρίζες εδώ με μασάζ και ενεργοποιείται. Και καλύπτονται τα λευκά. Τα λευκά, ενεργοποιείται η μελανίνη. Δεν είναι τρομερό? Είναι εκπληκτικό. Από τις βαφές. Χωρίς βαφή, χωρίς χημικά, χωρίς τίποτα. Και έτσι προστατεύουμε και τα μαλλιά μας και τα λευκά καλύπτονται. Ναι, είναι μία λοσιόν. Είναι δηλαδή είναι κάτι. Μοναδικό. Όχι, είναι και αυτό μοναδικό. Μόνο εσείς. Εγώ το λέω για όλα, μόνο εσείς. Ναι. Αλλά με αυτό τώρα εγώ ήμουν ευρώτη. Πραγματικά είναι
Εκπληκτικό. Μακάρι κάποια στιγμή, κάποτε οι άνθρωποι να ενημερωθούν παγκοσμίως τώρα και να μην χρειάζονται χημεία. Στο τριχωτό η χημεία είναι τραγική για το δέρμα και για τον οργανισμό. Ναι, και για τον οργανισμό. Ναι. Κυρία Γιάννα μου, τι να πω, να σας υπερευχαριστήσω. Και εγώ ευχαριστώ, Νατάσα μου. Είστε εκπληκτικοί σε όλο αυτό που κάνετε τόσα χρόνια. Τίποτα δεν είναι Το τυχαίο. αποδέχομαι. Η τεράστια επιτυχία που έχετε παγκοσμίως δεν είναι, όχι απλά δεν είναι τυχαία, έχει έρθει μετά από πολύ κόπο, μετά από πολύ αγώνα. Πολλά χρόνια, από το 1980. Ακριβώς. Το 1980. Αλλά η επιτυχία σας και η αναγνώριση από τον κόσμο, και φαντάζομαι και όταν θα πλέον αντιμετωπίζουν όλα αυτά τα προβλήματα, τα οποία σίγουρα τους ταλανίζουν, και έρχεται το επιθυμητό αποτέλεσμα και μετά είναι μόνιμο, γιατί να πούμε είναι μόνιμο. Ναι, για πάντα. Το αποτέλεσμα είναι Ακριβώς. δεδομένο όταν ξέρουμε την πάθηση. Ακριβώς. Είναι δεδομένο. Δεν κοροϊδεύουμε κανέναν. Το πρώτο βήμα είναι να σας επισκεφθούν. Βέβαια. Και στην Αθήνα και στη Θεσσαλονίκη. Το δεύτερο είναι εσείς με τους εξειδικευμένους γιατρούς να τους εξετάσετε εκείνη τη στιγμή, να βγει το κλινικό πόρισμα. Και από εκεί και πέρα νομίζω ότι αν αφαιθούν στις οδηγίες και στα χέρια σας θα είναι για πάντα ευτυχισμένοι. Βέβαια. Αυτό και αισιόδοξοι και ευτυχισμένοι και χωρίς προβλήματα ψυχολογικά, γιατί αυτό πραγματικά από εκεί ξεκινάνε πάρα πολλά. Μην βαραίνει τον άνθρωπο. Σας ευχαριστώ πάρα και πολύ. Εγώ ευχαριστώ θα για τα όλα. πούμε και στην επόμενη εκπομπή, το επόμενο Σάββατο, που θα μας φέρετε και τα καινούργια προϊόντα. Και εγώ να πω την πραγματικότητα, ανυπομονώ πάρα πολύ. Να μου ξανάρθετε και να τα ξαναδούμε. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Και εγώ ευχαριστώ, Νατάσα. Πάμε λοιπόν τώρα στη συνέχεια και πάμε. Περιμένετε και δείτε. Καλύτερες επιλογές μεσογειακής κουζίνας σε θαλασσινά και κρεατικά, και από το ηλιοβασίλεμα και μετά τα καλύτερα κοκτέιλ στην ωραιότερη θέα της πόλης.
το γέλιο σου σαν άνοιξη την ψυχή μου χαϊδεύει. Στα μάτια μου η εικόνα σου όλο το είναι μου μαγεύει. Είσαι το σήμερα το χθες, μα και το αύριο μου είσαι. Μια λέξη σου μονάχα πες κι αγάπη μέσα τώρα κλείσε. Είσαι το τώρα το μετά, τα όνειρα μου όλα είσαι. Θα σου το λέω φωνακτά, τον ερώτα σου τώρα ζήσε. Τα λόγια σου σαν πείματα την καρδιά μου αγγίζουν. Τα χάδια σου σαν κύματα μάτια και χείλη μου σφραγίζουν. Είσαι το σήμερα το χθες, μα και το αύριο μου είσαι. Μια λέξη σου μόναχα πες κι αγάπη μέσα τώρα κλείσε. Είσαι το τώρα το μετά, τα όνειρα μου όλα είσαι. Θα σου το λέω φωνακτά, τον ερώτα σου τώρα ζήσε. Είσαι το σήμερα το χθες, μα και το αύριο μου είσαι. Μια λέξη σου μόναχα πες κι αγάπη μέσα τώρα κλείσε. Είσαι το τώρα το μετά, τα όνειρα μου όλα είσαι. Θα σου το λέω φωνακτά, τον ερώτα σου τώρα ζήσε. Και όπως καταλάβατε, έχω την πολύ μεγάλη χαρά να έχω σήμερα κοντά μου και να σας παρουσιάσω, άρα να έχετε και μέσα στα σπίτια σας τώρα, τον αγαπημένο, τον λατρεμένο, τον υπέροχο άνθρωπο και φοβερό τραγουδιστή που λέγεται Τέρης Χρυσός. Καλησπέρα. Καλησπέρα Νατάσα μου, τι κάνεις? Ευχαριστώ καλά, ευχαριστώ πάρα πολύ που σας έχω εδώ κοντά μου σήμερα. Είστε εξαιρετικός. Ευχαριστώ όλο τον κόσμο. Εμείς ευχαριστούμε. Το κανάλι σας. Όλους. Εμείς ευχαριστούμε που σας έχουμε κοντά μας σήμερα. Να είστε καλά. Είστε εξαιρετικός άνθρωπος, είστε ένα έμβλημα του τραγουδιού. Εδώ και πόσα χρόνια μου λέγατε πριν? Πόσα χρόνια τραγουδάω? Ναι. Παναγία. Είναι αμέτρητα. Τραγουδάω περίπου 55 χρόνια. 55 χρόνια στο τραγούδι. Τώρα θα πεις πώς βγήκες? Βγήκες 7 χρονών δηλαδή? 7, εγώ έλεγα καλά. Και 7 να βγήκες θα είσαι... Πόσο θα είσαι? Πόσο θα είναι αυτός? Και μόλις γεννήθηκες βγήκες. Σήμερα Νατάσα που μιλάμε, Ναι.
Σήμερα 26 του μήνα του δηλαδή, μήνα ναι. έχω τα γενέθλιά μου. Σοβαρά μου μιλάτε? Κλείνω. Ναι, πώς, εγώ θα έλεγα τα 20 πριν, αλλά Πρόσεξε. δεν βγαίνει. Κλείνω τα Ναι. και μπαίνω στα Ναι, δηλαδή, κλείνω ναι. τα 76 Ναι. και μπαίνω στα 77. Σοβαρά, 2 επτάρια. Σοβαρά μιλάτε. Σοβαρότατα. Να σας πω να τα εκατοστήσετε, να σας πω να τα χιλιάσετε. Πρώτα απ' όλα να είστε γερός, που είναι το πιο σημαντικό. Αλλά εμείς, ήθελα να σας πω και κάτι που εσείς δεν το ξέρετε. Τι? Εμείς το ξέραμε ότι έχετε γενέθλια. Έλα. Το ξέραμε, μας το είπανε κάτι πουλάκια εδώ τριγύρω. Δεν το πιστεύω. Και λοιπόν, θα φέραμε με το δικό μας τρόπο να σας ευχηθούμε Ναι. και να σας πούμε να τα εκατοστήσετε. Γι' αυτό η Με τι τρόπο? αγαπημένη μου Νικολέτα, Δεν το η πιστεύω. Μπαζίγου, Έλα βρε από το παιδιά. newsmusic.gr. Για Αυτό όνομα είναι του το Θεού. λιγότερο που θα μπορούσαμε να σας κάνουμε. Λοιπόν, εδώ. Καλώς την Νικολέτα μου. Νικολέτα. Θέλετε να σας το τραγουδήσουμε και το Ναι, τραγουδάκι? να πούμε μαζί, ελάτε. Μαζί. Happy birthday to you. Happy birthday to me. Happy birthday to Terry. Έτσι. Happy birthday to You. us. Ευχή, Μια ευχή, ευχή. Μπράβο. Μπράβο σας. Γιατί να τα ένα και εκατοστήσετε. δύο? Τι θα πω, ότι είμαι ενός έτους, Ένα. ότι μόλις γεννήθηκα. Ένα, άλλωστε Σας ένα ευχαριστώ γιατί, πάρα στο, πολύ. ένα γιατί στο ένας και μοναδικός Ένα είστε φυλάκι. πρώτος. Να τα Ένα φυλάκι. εκατοστήσετε. Νατάσα, Γιατί στο έχω ένας ένα και τραγούδι, μοναδικός. έχω ένα τραγούδι Ναι. που έχω πει πριν αρκετά χρόνια που λέγεται Νατάσα. Αλλά δεν το έφερα. το ξέραμε. Έλεγα, αχ Νατάσα, αχ Νατάσα, μου γίνες καψούρα και ανάσα. Αχ Νατάσα. Αμέ. Λοιπόν, Έλα, τι ευχή κάνω? τι αν έκανα Κάνετε καμιά ευχή? τώρα? Ναι. Ναι, Τι ευχή? να έχω την υγεία. Μπράβο. Είναι το πιο σημαντικό Όλος από ο όλα. κόσμος να έχει την υγεία του και να φεύγουμε όρθιοι όταν έρθει η ώρα μας. Αυτό παρακαλώ το Θεό. Παρακαλώ μπορεί να με βλέπει ο κόσμος, Και να σας χαίρεται. αναγνωρίσιμος και να έχω τη φωνή μου όπως την έχω. Όπως την έχετε. Και είστε από τους καλλιτέχνες που παρά τη μεγάλη πορεία, την πολύχρονη πορεία σας, η φωνή σας είναι η ίδια και είναι η ίδια και καλύτερη στο live από τα CD. Να σου Δεν πω το κάτι, συζητώ. Νατάσα. Εγώ δεν έκανα καταχρήσεις. Δεν έχω πιει ποτέ μου. Ναι. Εκτός από καμιά μπύρα, ξέρεις. Εντάξει, της παρέας που λέμε. ναι. Τσιγάρο ποτέ. Τα ξενύχτια που έχω κάνει, τα φοβερά ξενύχτια, δούλευα μέχρι τις 6 το πρωί, πάντα κοίταγα μετά τη δουλειά μου να πάω να ξεκουραστώ. Πάντως κρατιέστε πάρα πολύ καλά. Δόξα τω. Επιδερμίδα Πραγματικά. πάρα πολύ καλά. Δερμίδα, Φοβερό. Όλοι λένε έχετε κάνει, αν έχω κάνει lifting. Κάνει ποτόξ. Ποτέ. Ούτε τόσο τόσο. Μετά το ξύρισμα βάζω μια κρέμα. Ναι. Μετά Απλό, εντάξει, μια αυτό. απλή κρέμα. Αυτό πολύ άντρες Και το κάνουν. τίποτα. Τα μαλλιά μου όλοι λένε ότι τα βάφω και ότι αφήνω λίγο γκρίζα. Ναι. Μ' αρέσει το φυσικό. Το φυσικό, αυτό που μας χαρίζει Αυτό. ο Θεός. Αυτά Και είναι τα σήμερα, μυστικά σας. κατά σύμπτωση, είμαι ταλαιπωρημένος γιατί είχα πολλά τηλεφωνήματα για τα γενέθλιά μου. ναι, κτλ. ξέρω. Αλλά και δεν κοιμήθηκα το βράδυ. Το Ξέρεις- προεχθές το βράδυ. Ναι, Παρασκευή. ξέρεις ότι κάθε φορά όταν έχω τα γενέθλιά μου με πιάνει μια υπερένταση. Σας αρέσει να τα γιορτάζετε, γιατί είναι πολλοί που λένε ότι εγώ μη μου το θυμίζεις, Εγώ- δεν θέλω εγώ- καθόλου. εγώ τρελαίνομαι. Σας αρέσει, και εμένα μου αρέσει. Γιατί είναι οριακή ημέρα. Είναι η μέρα που γεννήθηκα. Ακριβώς. Τι θα πει η μέρα της γιορτής μου, τη γιορτάζω. Σε κανένα μέρος του κόσμου δεν γιορτάζουν τη γιορτή τους. Μόνο στην Ελλάδα. Μόνο στην Σας Ελλάδα. έκαναν έκπληξη σήμερα για τα γενέθλιά σας. Τι, Άλλοι Κάποιος. εκτός από εμάς. πολλά. Πολύ. Πολύ, Αλλά τέτοια τούρτα, Τέτοια τούρτα, ελπίζω, τούρτα. ελπίζω να μην μου τη φέρετε στα μούτρα. τι Όχι. λέτε, αυτό που θα κάνουμε να τη φάμε, αυτό είναι διαφορετικό. Ωραία. Αυτό γιατί όχι. Λοιπόν, πείτε μου λίγο, να ξεκινήσουμε λίγο έτσι να μου πείτε για όλα αυτά τα χρόνια στο καλλιτεχνικό στερέωμα. Ναι. Να τη ξεκινήσουμε πολύ χαλαρά τη συζήτηση. Τι σας άρεσε?
Και τι δεν σας άρεσε τόσα χρόνια? Τι ξεχωρίσατε από συνεργασίες, από εμφανίσεις, τι είναι αυτό που σας έχει μείνει? Γιατί είσαι έναν άνθρωπο που έχει τέτοια πείρα, είναι τόσο ψηλά, πάντα στη δική μας τη συνείδηση ως τραγουδιστής, είστε από τους πιο γνωστούς και τους πιο αγαπημένους ταυτόχρονα, που είναι δύσκολο αυτό. Θέλει δηλαδή μεγάλο εύρος ψυχής για να μπορέσεις να το συντηρήσεις στον κόσμο και να μπορέσεις να ταυτιστείς στη συνείδησή του ως ένας από τους καλύτερους τραγουδιστές, αλλά ταυτόχρονα και από τους πιο καλούς ανθρώπους. Μα το ζητούμενο είναι αυτό. Ο καλλιτέχνης να είναι καλός άνθρωπος. Πρώτον. Και αυτό περνάει στον κόσμο. Δεύτερον, με ρώτησες προηγουμένως τι έχω τις σκέψεις για τις συνεργασίες μου κτλ. Εγώ συνεργάστηκα με λίγους καλλιτέχνες, αλλά γνωρίζομαι και ξεκίνησα με πάρα πολλούς μεγάλους. Θα σου απαριθμίσω. Ένα πράγμα δεν συγχωρώ. Την αγνωμοσύνη των συναδέλφων. Όταν γίνουν φίρμες, κάποιοι που σηκώνουν τη μύτη ψηλά, ακόμα και σε μένα, Σοβαρά? που γνωρίζω όλο τους τοπιών πώς ξεκίνησαν και από πού ξεκίνησαν. Σας έχει τύχει αυτό, δηλαδή νέος καλλιτέχνης, ο οποίος τώρα εμφανίζεται στο καλλιτεχνικό στερέωμα, να νιώσετε ότι σας έχει απευθυνθεί ή σας έχει μιλήσει Να σου πω κάτι, Νατάσα, ηρωνία ο νέος καλλιτέχνης δεν με ενδιαφέρει αν με ηρωνεύεται ή όχι. Το περνάω ντούκου, γιατί δεν ξέρω καν αν θα εδραιωθεί και αν θα μείνει στο στερέωμα. Αλλά κάποιοι παλιοί, οι οποίοι έμειναν και οι οποίοι ξεκίνησαν μαζί μου εκ του μηδενός και που δίναμε καρπαζές ο ένας τον άλλον, δεν μ' αρέσει να έχουν ύφος. Εγώ δεν έχω ύφος ποτέ. Και μάλιστα θέλω να βγαίνουν νέοι καλλιτέχνες και να τους υποστηρίζω. Έχω υποστηρίξει πολλούς παλιούς. Και έχετε ανοίξει και δρόμο και σε καινούριους καλλιτέχνες. Βεβαίως. Είναι πάρα πολύ σημαντικό. Και χαίρομαι τα νέα παιδιά, κορίτσια και αγόρια, όταν έχουν καλή φωνή, πρόσεξε, να βοηθήσω. Μάλιστα τώρα ετοιμάζω ένα CD καινούριο, με καταπληκτικά τραγούδια και το ένα από αυτά λέγεται «Ο Καλλιτέχνης». Βιωματικό. Φοβερό τραγούδι. Και ένα από τα τραγούδια θα πάρω ένα νέο καλλιτέχνη μαζί μου να τραγουδήσουμε ντουέτο. Ω, τυχερός που Πολύ είναι. καλό αυτό. Συνεργάζεστε και βοηθάτε και τα νέα παιδιά. Γιατί όχι. Ακριβώς. Θέλω όμως να είναι χαμηλών τόνων. Τι πιστεύετε ότι είναι αυτό που θα ξεχωρίσει έναν τραγουδιστή να κάνει πραγματικά καριέρα, όπως η δική σας όμως η καριέρα, όχι διά των Αστέρας? Ναι, όχι για ένα εξάμηνο. Ακριβώς, ούτε και για 2 χρόνια. Τώρα για να λέμε τα πράγματα με το όνομά τους, είναι πολύ δύσκολο καλλιτέχνης του σήμερα να κάνει καριέρα για 50 και 60 χρόνια. Σίγουρα, είναι διαφορετικές εποχές. Μιλάμε δηλαδή μόνο η Μαρινέλα είναι 50 χρόνια, 40 χρόνια η Χαρούλα η Αλεξίου, ο Πάριος λιγότερα. Ναι. Λοιπόν, είναι δύσκολο να κάνεις τέτοιες καριέρες. Πρέπει να είσαι πρώτα άνθρωπος, δεύτερον να δουλεύεις ασταμάτητα, δηλαδή να ψάχνεσαι. Να αγαπάς αυτό που κάνεις. Να αγαπάς και να βρίσκεις τραγούδια, να ψάχνεσαι. Πώς να σου πω. Είναι σημαντικό ένας καλλιτέχνης δηλαδή για σας να επιλέγει και τα σωστά κομμάτια, όχι ό,τι του δίνουνε, ότι εκείνος πιστέψει ότι του πηγαίνει και στον κόσμο θα μπορέσει να μείνει διαχρονικά. Ένα πράγμα που χρειάζεται στον τραγουδιστή είναι όταν τραγουδάει να έχει ψυχή. Να ερμηνεύει. Να έχει ψυχή. Να μην τραγουδάει απλώς. Άντε πάμε, τραγουδίσαμε. Πιστεύετε ότι οι νέοι καλλιτέχνες το κάνουν αυτό? Τραγουδάνε με την Κάποιοι, ψυχή τους? ναι. Να σου πω παράδειγμα. Ναι, παραδείγμα. Σε αυτό το Your Face Sound Familiar, που είχατε όπου με μιμήθηκε κάποιο παιδί, ο Άρης, είναι πολύ ταλαντούχο. Αλλά αυτός που μου κάνει τρομερή εντύπωση σε αυτό το show και που νομίζω ότι αν βοηθηθεί και αν ο ίδιος ο χαρακτήρας του, δεν το γνωρίζω το παλικάρι, θα πω το όνομά του,
είναι εντάξει, θα πάει πολύ μπροστά. Ναι. Είναι ο Κώστας Δόξας. Ναι, ναι, και εγώ τον είχα ξεχωρίσει. Νομίζω πως αυτό το παιδί τα έχει όλα. Έχει Και όλο το σκηνική πακέτο. παρουσία και φωνή. Και παρουσία και φωνάρα και μιμητική. Και πρέπει να είναι και καλό παιδί, έτσι μου Δεν βγάζει η ξέρω. φυσιογνωμία Βλέπεις του. τι σου Και εγώ είπα. το ξέρω, ναι. Δεν ναι, μπορώ ναι, να ναι. πω τι χαρακτήρας είναι. Ναι. Εγώ πάντως έχω φάει πολλές καρπαζές όταν ήμουν νέος. Γι' αυτό έχετε κρατήσει γι' αυτό το παιδί. Έχω, όταν μου λέγανε, με έλεγαν ναι, με συγχωρείτε. Ποτέ δεν σήκωσα κεφάλι. Έχω δουλέψει στο ξεκίνημά της με τη Μαρινέλα. Μαζί βγήκαμε. Ναι. Έχω δουλέψει με τον Μανώλη Χιώτη και τη Μέρη Λίντα. Πω, δίδυμο απίστευτο. Το πρώτο μου δίσκο μου τον έδωσε ο Μανώλης Χιώτης. Σοβαρά, δεν το γνώριζα. Πάμε και λέγεται «Ένας βλάκας και μισός» από την ομώνυμη Την ταινία. ταινία, ναι. Το δεύτερο δίσκο μου τον έχω κάνει με το Μίμη Πλέσσα. Και αυτό Τότε. τεράστιο όνομα. Τη μία πλευρά εγώ, την άλλη πλευρά του δίσκου ένα τραγούδι, έτσι. Η τότε καινούργια σπουδαία τραγουδίστρια, η αείμνηστη Τζένι Βάν. Η Τζένι Βάν. Έχω δουλέψει με την Κλειό Δενάρδου, μια μεγάλη τραγουδίστρια, με την Άντζελα Ζήλια. Βέβαια για σας κάποια από αυτά τα ονόματα Όχι, είναι όλα γνωστά. ηχούν κάπως Ηχούν περίεργα. πολύ γλυκά και ηχούν με μια διαχρονικότητα απίστευτη αυτό το αμιγούς καλλιτέχνη από όλες τις απόψεις όπως είστε κι εσείς. Εγώ πρώτο έβγαλα τραγουδιστή το Φίλιππο Νικολάου. Ναι, αυτό το γνωρίζω. Το Εγώ έχω ξανακούσει. πρώτο πήγα το Γιάννη Πουλόπουλο στην Κολούμπια να δώσει εξετάσεις. Και άλλους πολλούς. Εγώ να σας ευχαριστήσω γιατί θα δώσουμε τώρα την πάσα για να τραγουδήσουμε. Γιατί Τα είπαμε όλα. Τα είπαμε. Πω! Θέλω να, αν θέλετε κι εσείς να μου υποσχεθείτε, θέλω να σας ξαναέχω σε επόμενη εκπομπή. Δεν μπορείς όμως να μου κάνεις μια χάρη, Ό,τι θέλετε. να μου μιλάς στον ελληνικό. Εγώ νιώθω τέτοιο Κάτσε δέος ρε και τέτοιο... Νατάσα. Δηλαδή πόσα χρόνια έχουμε διαφορά. Τι είμαι, Τίποτα. Με γεροντάκι Ίσο είμαι. πόσο περνάω κιόλας. Έτσι δεν είναι. Καλά τα λέτε. Σε ευχαριστώ από καρδιάς Κι εγώ, που αγάπη ήρθες μου. εδώ. Είσαι ένας εκπληκτικός άνθρωπος. Είσαι μια κουκλάρα Ευχαριστώ. η οποία εκπέμπει, πώς να πω, σεξουαλικές φαντασιώσεις σε εκατομμύρια ανθρώπους. Αλήθεια λες. Ναι. Η δε Η δε Νικολέτα Νικολέτα όμως. είναι το μικρό κοριτσάκι, Κολαπτώμενο. το εγγονάκι μου. Αυτά λέγαμε και Αυτά πριν. λέγαμε. Το εγγονάκι του. Εγώ σε ευχαριστώ για αυτά που είσαι, για αυτά που έχεις δώσει τόσα χρόνια και τραγουδιστικά, αλλά και ανθρώπινα, γιατί Ναι, ξέρω. αλλά και για αυτά που θα Και για δώσω. αυτά που έχεις Αυτά ακόμα που να έρχονται. δώσεις, Γιατί τα θα οποία είναι δώσω. άπειρα. Πάμε λοιπόν να κλείσουμε με τραγούδι. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστούμε Καλά. πολύ. Ευχαριστώ. Εγώ Καλή συνέχεια ευχαριστώ. σε ό,τι κάνετε. Φίλες και φίλοι, εγώ να σας ευχαριστήσω πριν κλείσουμε, να ευχαριστήσω για άλλη μία φορά τα έπιπλα Γονίδης και Φυσού 44 στο Εγάλεο που μου πλαισίωσαν το σκηνικό με αυτά τα υπέροχα έπιπλα. Επισκεφτείτε τους γιατί πραγματικά θα δείτε όχι μόνο την καλύτερη ποιότητα αλλά και τις καλύτερες τιμές. Και πριν κλείσουμε με τον αγαπημένο μου Τέρι Χρυσό και τραγούδι, θέλω λίγο πριν να σας πάω, να σας κάνω την έξοδο, την πρόταση εξόδου αυτής της εβδομάδας, διότι υπάρχει ένα κλαμπ εκεί στο Περιστέρι, σε πολύ κομβικό κεντρικό σημείο, το οποίο έχει χαρακτηριστεί ως ένα από τα καλύτερα ελληνάδικα και κάθε Παρασκευή γίνεται πραγματικά πανικός. Να δούμε το βίντεο και μετά φυσικά κλείνουμε με τον αγαπημένο όλων μας Τέρι Χρυσό. Να ανανεώσω και το ραντεβού μας για το επόμενο Σάββατο στις 11 ακριβώς, νύχτες πολύ high, γιατί είμαστε και πολύ high. Όταν η νύχτα πέφτει, η διασκέδαση έχει ένα όνομα. SMS Club Ελληνάδικο. Αγίας Παρασκευή 46 στο Μπουρνάζι. Το καλύτερο στέκι της πόλης. Από Δευτέρα έως και Κυριακή ανοιχτά ανελιπώς και κάθε Παρασκευή τα καλύτερα πάρτι για διασκέδαση μέχρι πρωίας.
διασκέδαση έχει εκτοξευτεί στα ύψη. Πώς περνάμε? Τέλεια! Κάθε Παρασκευή εδώ μπουρνάζει. SMS. Ψηφίζουμε SMS κάθε Παρασκευή στο υπέροχο πάρτι. Κάθε Παρασκευή άκου τι ήπιαν SMS μπουρνάζει. Ευχαριστούμε! Το καλύτερο πάρτι. Εννοείται, κάθε μέρα εδώ. Εδώ από Δευτέρα και Κυριακή. Έτσι, ακριβώς. Τέλεια. Λοιπόν, στο SMS είναι πολύ ξεχωριστά κάθε βράδυ. Περνάμε τέλεια, περνάμε πάντα με πολύ κέφι, πολύ χορό, πολύ ποτό και είμαστε πάντα χαρούμενοι. Να σου πω, είναι το καλύτερο στέκι της πόλης. Είναι το καλύτερο στέκι, το καλύτερο after της πόλης. Ναι. Η απόλυτη ελληνική μουσική είναι μόνο εδώ. Ευχαριστούμε και είσαι και εσύ εδώ κάθε βράδυ, έτσι. Εγώ δουλεύω πέρα σερβιτόρος, ελάτε να κεράσω. Ευχαριστώ. Γιατί το SMS είναι το καλύτερο στέκι της πόλης, θέλω να μου πεις. Γιατί είναι πάρα πολύ ωραίο. Περνάς ωραία. Πάρα πολύ ωραία, καταπληκτικά. Χαίρομαι. Έρχεσαι κάθε βράδυ ή κάθε Παρασκευή το προτιμάς περισσότερο? Όλες τις μέρες είναι τέλεια. Μπράβο, σε ευχαριστώ.